έτσι εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε Five Nights at Candy's. Είμαστε μαζί με τον Νίκο, με το σπίτι του Νίκου. Τι να κάνω κείμενο, subscribe. Πάμε στο horror game, πάμε. Γεια σου. Γεια σου εσένα. Καλησπέρα. Όχι, είμαι σπίτι του Νίκου. No, you are so dumb. You are really dumb. For real. Ανική. Λολ, δεν θα παίξω σήμερα. Really, nigga? Κάτι μου βγαίνει στην μου λέει. Τι σημαίνει αυτό? Θα πας του Candy. You have to spend 5 nights in that doll factory again. Again. Α, είναι το 2. People... They're chicken. Κάτι. Fuck off. Δεν... Είμαι... Oh, first night. Γιατί το πάμε την ίδια πρώτα. Fucked up, man. Τι πράγμα τη βάζει, Γιώργο? Space. Κάμα πλαστικά, ναι. Ωραία. Και καλά αν σου φτιάχνει ένα τέτοιο. Να φύγετε σχεδόν. Για πάτε λίγο το τηλέφωνο. Το τηλέφωνο εκεί πέρα κάτω. Βλέπεις ένα τηλεφωνάκι. Ναι. Για πάτε. Τι είναι. Α, και καλά για να τα διώξουμε φαίνεται. Απλώς πρέπει να πάω στην κάμερα πλάκα. Τι είναι τώρα? Σκασμούλησε. Are you all alone? What's up? What's up? What's up? Who's that? Yo, pick up the phone. What's up? What's up? Αμάνε. Άλλαξε κάμερα και Μου το γάμισε. κλείσει. Είναι ακόμη και κοίτας, τσέκα έτσι κάμερα την πίσω. Όμως άνοιξε το τηλέφωνο. Δεν το κλείνεις και κάτι. What the fuck? Γάμισαμε. Θα σου πεταχτεί, έχεις το φως. Να! Γεια σου! 3, 2, 1. Έφυγε. Γαμίσου! Γαμίσου! Θα κάνω ήχο σε άλλο δωμάτιο, όχι στο συγκεκριμένο. Α, και καλά το ότι άμα το μάθεις άλλο. Ναι. Ναι, έχασε τον Μπέτ, θα με βιάσει ένα αρκουδάκι πάλι, συνέχισε. Φίλε, δεν ξέρω, με τρόμος. Και εμένα. Δεν ξέρω τι ήταν εκεί. Απλώς μόνο να κοιτάξουμε τις κάμερες, λογικά να είναι. Έχει πλάκα, πρέπει να το παίξουμε αυτό. Για να το γνωρίσουμε. Για το πεις κανάλι. You have now spent να μας. Το ξέρω τι γυναίκα. Δεν λίγο το people. Orange people. People. Scared. Μα όχι να απαντήσει. Πάλι καλά που δεν έχει μπαταρία. Θα πεις στο ξωτό κάτω και να δεν πάνε γίνει κάθε τόσο να πάρω. Κατά της μια θα γίνει κάτι. Είσαι να πατήσει. Φυσικά. Πού είναι? Where is it? Πού είσαι? Μπελιά. Νομίζω γυναίκα είναι αυτή. Όχι, Έχει πολλά αρκουδάκια, δεν έχει μόνο. αλήθεια. Μόνο της κουτανιάρα, την αρκούδα έχει. Είναι οι πίτσες μου. Αλήθεια λέω. Όχι, έχει σαν στο Five Nights at Freddy's. Άτσε. Περίμενε. Οπότε πάντα αυτά τα δύο θα κοιτάω πρώτα. Πάντα. Πάντα. Always. Δεν το είδες έτσι. Κάποτε ήταν. Βάζω εκεί, ξέρω. Ω, ναι, αυτό έχει. Δεν τέλειο την κάμερα. Μα όχι, φεύγει. Μόνο σου να μου Δεν έχω καταλάβει πώς φεύγει αυτό. Όχι! Σου έρχεται εσύ, είναι εκεί πέρα. Είναι από κάτω, στο κάμ 11. Ναι, στο κάμ 11. Το είδες έτσι. Ναι, στο κάμ. Ωραία, φίλε. Στο Ναι. κάμ 11.
Όχι, στο κάμ 15, κάμ 15, κάμ 15. Κάμ 15. Ναι, το ξέρω ηλίθιο που θα κάνω. Γαμίσου! Τι βρήκα, τι πόρνη θα σου κάνω, μωρή. Ναι, θα σου τρομάρω τώρα. Θα σου πω που αίμα με εμπλοκή. Πάμε τώρα Νίκος εδώ για το Aero Gamer. Σειρά μου. My turn. Πατάς το κουμπί να κάνει το... Για να θέλει ανοίγει μόνο, μαλακία. Πώς γράφεις τα ίδια. Α, και καλά πας πάνω κάτω. Ναι. Έτσι δυσκολότερο. Θα ψάχνεις όλο. Να το. Κάνει κόλλη εκεί πέρα. Είναι εσύ να μπροστά, μισή να μπροστά. Πήγε στην κάμερα κατευθείαν. Στην κάμερα εκεί πέρα που ήταν στο πίσω. Πάρε ακριβώς το 13. Και περίμενε και να κοιτάξεις πάνω τώρα. Πήγαινε εκεί. Στο κλείσε κατευθείαν. Θα ανοίξει την περιγάμμα εκεί. Ανοίγει, να ανοίξει. Άστι, θα πάει, θα φύγει. Τι κάνει έτσι. Εγώ. Αυτό το άκουσα ντουκ. Κάτι περπατάει. Είναι η κάμερα, ρε. Πάρε τηλέφωνο. Το monkey, το είδες. Είναι κάτι μπροστά σου. Η μαϊμού είναι. Η μαϊμού είναι να το ξέρεις. Την είδα να μπαίνει... Τος! Στο ύπ... 3, 2, 1, go! Την μαϊμού την είδα να μπαίνει κάπου. Από αυτή τη μαϊμού ρε. Δεν ξέρω, δεν το γκουγκλάρω, ναι. Ναι. Περιμένεις. Τώρα, ψάχνουν. Να τους εκεί. Μην κάνω ένα τρακτό στην άλλη να έρθει κοντά μου. Όχι, πάνε και δύο νομίζω εκεί. Είναι στην ένα, είναι στην κάμερα. Είναι στην κάμερα, ναι. Πάρε εδώ. Ωραία, σου έβαλα. Πες μου άμα χτυπάει και δεν έχω κάτι. Ωραία, το σου λέω. Θα απαντήσει κανείς. Είναι στην τρίτη κάμερα, κλείστο. Το κλείσε ο Μάνικης μάλλον. Ψάχνουν. Να καλείς όποτε το ακούς, δεν σε ενδιαφέρει άμα το βλέπεις. Κλείστο κανονικά. Δεν πειράζει. Να καλείς γενικά πάντα, δεν σε ενδιαφέρει. Απλώς να το κλείσεις, να μην βλέπεις, να καλείς. Ωραία, καλείς να στο άλλο, κατευθείαν κάποιο άλλο. Αυτό. Δεν πάτε βγάλεις μέχρι την έκτη νύχτα. Κλείστο και παραλού. Τόσο για λίγο έτσι, ξέρεις. Ωραία, πάτε να ακούς το μπου. Θέλω να βγάλω τα φυσικά μου το σάσμα. Ωραία, στους στόχους. Πήγε εκεί. Το μαμουδάκι εύκολο είναι τελικά. Αυτή είναι η σπαστικιά. Άμα την προλαβαίνεις είναι εύκολο. Ωραία, κάλεις κάπου τώρα. Σου άκλεισε, δεν είναι κατευθείαν εκεί. Αν θες να μην καλείς το ακριβώς το δωμάτιο της. Είναι αργά. Μήπως είναι μπροστά. Αυτό. Όταν χάνει το connection να βρω screen το τέτοιο. Οπουδήποτε. Πάτε το. Κάνε λίγο. Κλείστο όταν είναι εκεί. Και παραλίγο. Εδώ πέρα είναι. Εντάξει, θα φύγει, σκάσε. Εντάξει. Πήγε, κλείστο. Αυτή δεν σε ενδιαφέρει και μπροστά σου να έρθει, θα τη βρεις. $2 AM.
Είναι 2 η ώρα ακόμα. Πάντα 6. Δεν θα πάω να βρω. Κάτσε το άλλο. Ωραία. Κλείστο. Κλείστο. Εντάξει, το κατάλαβα. Κλείστο. Το πάει. Κλείστο. Σου λέω στο κονέξω. Να αφήσεις να μείνει εκεί πέρα, μάλλον. Γεια σου. Τώρα. Πάνε. Στόπα. Δεν τα αφήνει τέλος. Την άλλη την ηλίθεια βρες. Ωραία, εκεί. Απλώς όταν κλείνικα. Τι, να μην τα βλέπουμε. Θα την παίξει όπως έπαιξε εγώ. Δεν, κλείστο. Θα πάει, δεν γίνεται να πάει. Κλείστο, πάρε. Εκεί πέρα, στο 16, πέντε και εδώ. Κλείστο. Φίλε, φοβησάρ τελείως. Εσύ εξάχω, δεν φοβάσαι. Κλείστο. Εδώ είναι. Κλείστο. Να πάει στο 14. Δεν έρχεται, κλείσει να πάει στο 14. Κλείσει και το τηλέφωνο το καινούργιο αυτά. Εντάξει με μου. Ψάχνει. Ακριβώς εκεί ήταν. Αρχή. Στο 10. Πάλι πάει από αυτές τις μεριές. Άρα κλείστο. Πες πώς θα. Κάτω. Πάμε, εκεί. Ωραία. Αυτή είναι... Ό,τι θα εξαφανίζει και θα παίρνεις. Απλώς φοκουσάρω σε αυτήν εδώ. Δεν είναι σπαστικό, όταν σε κοιτάει. Είναι στη μάπα σου. Δεν θα μου το πεις πιο κακό. Εδώ πέρα δεν έχει τίποτα, μου στη τηλέφωνο δεν έχει εδώ. Αν εξαφανιστεί και δεν έχει πάει στο 14 φύγει. Τρέχα. Ανέβηκε, φύγε πάνω. 5 έχεις μια ώρα ακόμα. Και καλά τώρα, ναι. Όχι άκουσα. Έχει 3 δευτερόλεπτα. Όλα τελειώσει, αυτή την έχει το κλείνουμε και πάμε επόμενο. Αύριο. Φίλε.